Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. 2 λεπτά μετά τις 2. Η εκπομπή Αφυπνιστείτε ξεκινάει μόλις τώρα μέσα από το κανάλι του Εποχές Channel. Τετάρτη σήμερα, 3 Σεπτεμβρίου 2014. Μείνετε συντονισμένοι σε αυτό το διαδικτυακό ραδιόφωνο του Εποχές Channel. Για την επόμενη μία ώρα θα είμαστε μαζί. Είναι η εκπομπή Αφυπνιστείτε. Επιμέλεια παρουσίαση Φώτης Μπακλιβανίδης. Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Θα βαθύνουμε την ύφεση, θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους και θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. Ξεκινήσαμε λοιπόν σήμερα την εκπομπή μας μέσα από αυτό το πρώτο έτσι ηχητικό ντοκουμέντο από τον Γιώργο Παπανδρέου, ο οποίος έλεγε αλήθειες. Έλεγε αλήθειες. Ερχόμαστε σε αυτό και ξεκινήσαμε την εκπομπή μας έτσι. Περιμένουμε να δούμε και σήμερα τι θα πει ο κύριος Βενιζέλος. Πάντως είδαμε τις προηγούμενες ημέρες αυτό το συνθηματάκι, πώς έλεγε, γερά να φύγει δεξιά. Είναι γεγονός ότι έχει ξεκινήσει ένας εμφύλιος μέσα στο Πασόκ. Ο Γιώργος Παπανδρέου, πρώην πρωθυπουργός, πρώην πρόεδρος, έτσι έχει μια κόντρα με τον κύριο Βενιζέλο. Αυτό φάνηκε, το είδαμε, όλοι το είδατε στα κανάλια, στη τηλεόραση. Διάφορα συνθήματα τα οποία βέβαια θα μπορούσε με ένα νεύμα του χεριού του να καταπραίνει την κατάσταση, αλλά ήταν μάλλον στημένο, δεν ξέρουμε. Βέβαια περιμένουμε τον κύριο Βενιζέλο να δούμε ποια θα είναι η αντίδρασή του, έτσι δεν είναι? Ο κύριος Πάγκαλος είπε τα δικά του, όπως πάντα βέβαια. Εμείς βάλαμε αυτό το ντοκουμέντο, το ηχητικό ντοκουμέντο, το οποίο είναι ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου. Ήταν πριν γίνει
πρωθυπουργός αυτής της χώρας, δεν ξέρω τι γίνεται. Ειλικρινά σας μιλάω, δεν ξέρω τι γίνεται. Δηλαδή, προτού αναλάβουν την πρωθυπουργία, την καρέκλα, την διακυβέρνηση, το τιμόνι, το πλοίο ολόκληρο που λέγεται Ελλάδα, τάζουν λαγούς με πετραχίλια. Αν θέλετε, από τη μία πλευρά. Από την άλλη πλευρά λένε κάποιες αλήθειες. Έτσι, αυτό που ακούσαμε, το ηχητικό ντοκουμέντο από τον Γιώργο Παπανδρέου, ναι, είχε αλήθεια. Παπαγός, αυτό, ναι, ήταν αληθινά όλα αυτά. Όντως, ναι. Αλλά στην ουσία τι γίνεται? Το τελείως αντίθετο. Το τελείως αντίθετο. Και ο λαός τι κάνει? Ο λαός είναι σαν να κοιμάται αυτή τη στιγμή, σαν να έχει καθίσει στον καναπέ του, να πίνει τον καφέ του. Ναι. Εμείς μέσα από τις μικρές διαδικτυακές μας εκπομπές προσπαθούμε να αφυπνίσουμε όσο μπορούμε περισσότερους και περισσότερες. Ίσως γιατί έχουμε ξεχάσει. Έχουμε ξεχάσει, φαίνεται, τι μας έλεγαν προτού και τι έχει γίνει τώρα. Κάπου λοιπόν θα πρέπει να αρχίσουμε να θυμόμαστε αυτά. Κάπου να αρχίζει στο πίσω μέρος του μυαλού μας να δημιουργείται αυτή η σκέψη ότι μήπως, τι. Είναι η εκπομπή Αφυπνιστείτε. Την ακούτε καθημερινά από Δευτέρα και Παρασκευή 2 με 3 το μεσημέρι. Επιμέλεια παρουσίαση Φώτης Πεγλιβανίδης, πάντα μέσα από το Εποχές Channel, το web radio του Εποχές Channel. Όλα τον δοκιμάζουν. Γερμανός πολιτικός και μάλιστα πρώην Υπουργός των Οικονομικών είπε ότι με αυτά τα μέτρα που παίρνονται στην Ελλάδα όχι μόνο δεν σηκώνεις τον ασθενή στα πόδια του, αλλά το ρίχνεις στο φορείο. Εγώ τι παραπάνω να πω? Αυτό δεν φωνάζω 2 χρόνια τώρα? Φαίνεται ότι έξω έχουν αρχίσει και καταλαβαίνουν. Μέσα τι θα γίνει? Εδώ στην Ελλάδα που δεν καταλαβαίνει κανείς τίποτα. Φτάσαμε στο σημείο ο κόσμος να μην ξέρει τι του ξημερώνει αύριο. Και δυστυχώς αυτή η κυβέρνηση να μην καταλαβαίνει τι τραβάει ο κόσμος. Φτάσαμε στο σημείο ο κόσμος να μην ξέρει τι του ξημερώνει αύριο. Και δυστυχώς αυτή η κυβέρνηση να μην καταλαβαίνει τι τραβάει ο κόσμος. Όχι τίποτα άλλο, για να μην παραπονιόμαστε ότι βάλαμε μόνο τον κύριο Γιώργο Παπανδρέου. Και ο κύριος Σαμαράς, όταν ήταν πρωθυπουργός, ο κύριος Παπανδρέου, έλεγε ο κύριος Σαμαράς αυτά. Και μετά τι έγινε, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, Ελληνίδες και Έλληνες? Τα φώναζε, λέει, 2 χρόνια. 2 χρόνια τα φώναζε αυτά. Ωραία, τα φώναζες. Σε πιστέψανε, ο ελληνικός λαός σε πίστεψε. Πράγματι, σας έκανε πρωθυπουργό, κύριε Σαμαρά. Από εκεί και πέρα. Τώρα έχουμε ξεκινήσει και φωνάζουμε εμείς. Το θέμα είναι να ακουστούμε. Το θέμα είναι επιτέλους να αφυπνιστεί ο ελληνικός λαός. Το θέμα είναι να καταλάβετε.
περάσουμε όμως για τη συνέχεια να δούμε τα θέματάκια τα οποία αυτή τη στιγμή έχουμε στην επικαιρότητα. Έχω βάλει πρώτο θέμα, είδα κατάπαυση πυρός, συμφώνησαν Ρωσία και Ουκρανία και άνοδο στο χρηματιστήριο. Λίγο πριν μπω στο στούντιο όμως είδα καινούργια δημοσιεύματα τα οποία πάνε να διαψεύσουν αυτή την είδηση, δεν ξέρουμε ακόμα, με κάθε επιφύλαξη βέβαια. Αναφέρει το δημοσίευμα, τελικά το τηλεφώνημα μεταξύ των δύο ηγετών των δύο χωρών έφερε αποτελέσματα. Ο κύριος Πούτιν και ο κύριος Ποροσένκο συμφώνησαν να συγγύσουν τα όπλα στην Ανατολική Ουκρανία. Σύμφωνα με την ανακοίνωση από την Ουκρανική Προεδρία, οι πρόεδροι της Ουκρανίας, Πέτρο Ποροσένκο, και της Ρωσίας, Βλαντιμίρ Πούτιν, συμφώνησαν για διαρκή κατάπαυση του πυρός στην περιοχή Ντονμπάς της Ανατολικής Ουκρανίας. Η πρώτη αντίδραση ήρθε σε οικονομικό επίπεδο, καθώς λίγα λεπτά μετά την ανακοίνωση το χρηματιστήριο της Μόσχας κατέγραψε άνοδο κατά 4%, ενώ η ισοτιμία του ρουβλίου ενισχύθηκε 1,3% έναντι του δολαρίου. Εδώ ναι, είναι λίγο περίεργο το θέμα. Θα δούμε. Δηλαδή απλά μια ανακοίνωση η οποία ξαφνικά έχει η όλη της, να το πούμε έτσι, ουσία είναι ότι το χρηματιστήριο έκανε ανέβασμα 4%. Ίσως, πώς να το πούμε τώρα, προμελετημένο, είναι στημένο, δεν ξέρω, θα δούμε. Σας λέω ότι με κάθε επιφύλαξη μεταφέρουμε αυτή την είδηση, παρόλο που την έχουμε ανεβάσει και στο εποχές Blogspot, διότι όταν το είδαμε χαρήκαμε και λέμε τουλάχιστον κάτι πάει να γίνει. Αλλάζει το επόμενο θέμα μας, αλλάζει ο τρόπος που βγάζουμε ταυτότητα, μάλιστα. Μέσα σε λίγα λεπτά θα την έχουμε στο χέρι μας. Δεν ξέρω, έτσι δεν ήταν και πριν. Εγώ που έτυχε τελευταία να βγάλω ταυτότητα, πήγα στο αστυνομικό τμήμα και αμέσως μου τη δώσανε την ίδια μέρα. Για να δούμε όμως, γιατί εδώ κάτι κρύβεται, έτσι δεν είναι, πάντα κάτι κρύβεται. Πιλωτικά ξεκινάει σε ορισμένες περιοχές της χώρας εντός των προσεχών ημερών το νέο, πιο γρήγορο και απλό σύστημα έκδοσης αστυνομικής ταυτότητας. Σύμφωνα με ανακοίνωση του Υπουργείου Διοικητικής Μεταρρύθμισης, τον Οκτώβριο η νέα διαδικασία έκδοσης αστυνομικής ταυτότητας θα εφαρμόζεται σε ολόκληρη την επικράτεια. Πολύ σύντομα. Κάθε πολίτης λοιπόν θα μπορεί επιπλέον να πηγαίνει μόνο με 2 φωτογραφίες. Προσέχτε. Θα μπορεί πλέον να πηγαίνει μόνο με 2 φωτογραφίες του στο αστυνομικό τμήμα του τόπου διαμονής του και να λαμβάνει μέσα σε λίγα λεπτά την ταυτότητά του χωρίς να προσκομίζει, πιστοποιητικά ή βεβαιώσεις. Δεν χρειάζεται. Το προσέξατε, λεπτομέρεια. Η λεπτομέρεια δεν είναι, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, ότι σε λίγα λεπτά θα πάρεις την ταυτότητά σου. Όχι, γιατί αυτό γίνεται και τώρα. Έτσι δεν είναι. Παίρνεις το πιστοποιητικό, πας στο Δήμο, παίρνεις ένα πιστοποιητικό για ταυτότητα, έτσι. 2 φωτογραφίες, μου φαίνεται και ένα λογαριασμό, δεν θυμάμαι τώρα, το λέω έτσι. Λογαριασμό που να δείχνει τον τόπο διαμονής και πηγαίνεις στο συγκεκριμένο τμήμα της περιοχής σου και μάλιστα περιμένεις εκεί και μέσα σε λίγα λεπτά, από την ώρα που έχεις μπει μέσα εκεί στον υπαστηνόμο, με τις φωτογραφίες και τα λοιπά, ετοιμάζεται και το παίρνεις ταυτότητά σου αμέσως. Εδώ λοιπόν η είδηση δεν είναι ότι σε λίγα λεπτά παίρνεις ταυτότητα, γιατί και τώρα το γίνεται αυτό. Εδώ το θέμα, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, είναι ότι πας μόνο με 2 φωτογραφίες. Αυτό λοιπόν γίνεται διότι υπάρχει διασύνδεση δημοσίων υπηρεσιών, δηλαδή ηλεκτρονικό φακέλωμα. Με λίγα λόγια, πατώντας το κουμπάκι θα βγαίνει η φωτογραφία σου και τα πλήρη στοιχεία που μένεις, πως είσαι, γιατί είσαι, όλα.
Διαβάζω λίγο πιο κάτω. Ολοκληρωμένο λοιπόν πληροφοριακό σύστημα εθνικού δημοτολογίου. Μάλιστα. Λοιπόν, θα έχει μέσα επώνυμο όνομα, όνομα πατέρα, επώνυμο πατέρα, όνομα μητέρας, επώνυμο μητέρας, ημερομηνία γέννησης, τόπος γέννησης, δήμος δημοτολογίου, αριθμός οικογενειακής μερίδας, ηθαγένεια. Καλά αυτά. Τι άλλα θα έχει μέσα όμως? Θυμάστε την αντίδραση με τις καινούργιες ταυτότητες, ξέρω εγώ και τα λοιπά, που θα ήταν τσιπαρισμένες, εννοώ, και σαν πιστωτικές κάρτες ένα πράγμα, έτσι, και είχε υπάρξει αυτή η αντίδραση, μας φακελώνει και τα λοιπά. Οπότε τώρα τι έγινε? Παραμένουμε στο ίδιο μοτίβο ταυτότητας, αυτό που πλαστικοποιείται, έτσι, και σιγά σιγά. Όλα αυτά για το καλό μας. Εδώ μου θυμίζει αυτό του Μιλιόγκα το τραγούδι, για το καλό μου. 19 λεπτά, όπως βλέπω εδώ το ρολόι στο στούντιο, 19 λεπτά μετά τις 2. Είσαστε πάντα εδώ στο Εποχές Channel, στο web radio του Εποχές Channel. Ο καιρός είναι λίγο περίεργος και κλείνει καμιά φορά η φωνή. Ξέρετε, ζέστη, ανεμιστήρας, air condition. Η εποχή αφυπνιστείτε, επιμέλεια παρουσίαση Φώτης Πεκλιμανίδης. Την ακούτε καθημερινά από Δευτέρος και Παρασκευή 2 με 3 το μεσημέρι. Και εδώ λοιπόν έρχεται BAM σε real estate και τουρισμό με επενδύσεις 5 δισεκατομμύρια ευρώ. Καλά ακούτε? 5 δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι BAM για 5 δισεκατομμύρια ευρώ. Μάλιστα. Λέει λοιπόν το σχετικό δημοσίευμα, η Ελλάδα μετά από χρόνια ύφεσης και κρίσης μπαίνει ξανά στο στόχαστρο των ξένων επενδυτών. Α, γεια σου. Λες και τόσο καιρό δεν ήταν στο στόχαστρο των ξένων επενδυτών? Όχι, τώρα, ναι. Τώρα που έχει επικρατήσει αυτή η κρίση, ναι, η ύφεση αυτή που έχει βαθύνει τόσο πολύ, που βλέπεις, άκουγα προχθές ότι από τα 3 εκατομμύρια και φορολογούμενοι ή τον έφτιαξε εγώ, μάλλον φορολογούμενοι οι οποίοι δεν έχουν οφειλές στην εφορία, και εγώ έχω οφειλές στην εφορία, δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Όχι γιατί δεν θέλουμε. Και ποιος δεν θέλει από το να σκέφτεται καθημερινά από όπου χρωστάω εδώ, χρωστάω εκεί? Αν δεν έχεις και εντάξει, το πρώτο, όταν ξεκινήσαμε έτσι τις ειδησούλες, είδαμε ότι κάπου πάνε να τα βρούνε ο Πούτιν με τον Ουκρανό πρόεδρο, έτσι, η Ρωσία με την Ουκρανία πάνε να τα βρούνε. Εγώ πιστεύω ότι κάτι θα γίνει, θα τα βρούνε τελικά, θα έρθουν σε κάποια συμφωνία. Είναι πολλά τα συμφέροντα, πολύ μεγάλα. Το θέμα όμως είναι το εξής, ότι εντάξει, αυτοί τα βρήκανε. Εμείς η Ελλάδα, εδώ οι Έλληνες, που φάγαμε εμπάργκο στα γεωργικά μας προϊόντα, που αν θέλετε είχαμε και πρόβλημα εκεί με τους τουρίστες κτλ. Εμείς θα τα βρούμε με κανέναν? Θα τα βρούμε με κανέναν? Εδώ το δημοσίευμα αυτό που λέμε λοιπόν ότι έρχεται μπαμ και καλά σε real estate και τουρισμό με επενδύσεις 5 δισεκατομμύρια ευρώ, μιλάει λοιπόν, κάνει ένα εκτενές ρεπορτάζ και γίνεται αναφορά στα επενδυτικά fund που ήρθαν στην Ελλάδα. Αυτά έχουν έρθει, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, πολύ πιο μπροστά. Ξέρετε τι έχουν κάνει? Γιατί προχθές είδα, έτσι έπεσε ένα στα χέρια μου, οι τράπεζες με τα στεγαστικά δάνεια, όταν χτυπήσανε κόκκινο και δεν εξυπηρετούσαν κτλ, τα πουλήσανε σε ξένα funds.
Έρχεται λοιπόν, έτυχε στα χέρια μου και ήρθε ένα τέτοιο έγγραφο, το οποίο ήταν από μια τράπεζα, δεν θα πούμε ονόματα τραπεζών κτλ, αλλά θα πούμε τι έγινε. Η ιστορία είναι το εξής: αυτή τη στιγμή δεν ζητάει η τράπεζα τα λεφτά από τον ωφελητή, αλλά τα ζητάει μια αγγλική εταιρεία real estate. Σκεφτείτε το λοιπόν. Έχει γίνει ένα τρομερό πλιάτσικο στη χώρα μας, τεραστίων διαστάσεων, δεν υπάρχει καμία προφύλαξη από πουθενά και τίποτα. Και ενώ περνάμε στο επόμενο θεματάκι, το κενό λοιπόν ακούσαμε τόσα και τόσα για τον ΕΦΝΙΑ, αυτόν τον δυσφάσταχτο φόρο στα ακίνητα, αυτόν τον φόρο τον οποίο τον κατασκευάσανε στο πόδι. Κάποιοι λένε ότι ήρθε γραμμένο στα αγγλικά και κάνανε μετάφραση μέσω Google ίσως, και ναι, είναι σαν γι' αυτό το που έβαζες λεφτά υπάρχουν, και η μετάφραση στα αγγλικά και η μετάφραση ήταν λοιπόν no money. Καταλαβαίνετε γιατί μιλάμε. Λοιπόν, τεκμήρια εδώ, τεκμήρια τρώνε την έκπτωση στο φόρο ακινήτου. Δηλαδή έχουμε ξεκινήσει και βλέπουμε αυτές τις μέρες ότι τον έχουν φτιάξει, θα κάνουν εκπτώσεις κτλ. Το είπαμε και χθες, το είχαμε ανεβάσει και στην ηλεκτρονική μορφή στο Εποχές Channel, το θέμα αυτό, ότι έρχεται μείωση φόρου κτλ. Ναι. Τελικά, έτσι όπως το έχουν κατασκευάσει το όλο θέμα, από τη μία ναι μεν δημιουργούν αυτή την έκπτωση, αλλά από την άλλη μεριά έρχονται τα τεκμήρια, παραδείγματος χάρη, και αναγκαστικά όταν σε έχουν ανεβάσει τα τεκμήρια δεν μπορείς και δεν έχεις τη δυνατότητα να υποφεληθείς από αυτό το 50 ή 100% απαλλαγής φόρου. Διότι η βάση του φόρου, παραδείγματος χάρη, είναι άδικη, διότι στηρίζεται σε ανύπαρκτες αντικειμενικές αξίες αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Είναι τιμές που δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα και ταυτόχρονα ανεβάζουν στα ύψη με πλασματικό τρόπο την περιουσία των πολιτών. Έχεις λοιπόν ένα διαράκι στην Καλιθέα, καλύτερη περίπτωση, το οποίο αυτή τη στιγμή δεν στοιχίζει πάνω από 15, 17, 18, 20.000 ευρώ. Μάλιστα, είναι 50 τετραγωνικά, έχει γύρω στις 35, 36, 40.000 αντικειμενική αξία. Μα αφού η αξία του είναι στα 20, δηλαδή η μισή αξία από την αντικειμενική, όμως φορολογήσει για τα 40. Σας είπα την καλύτερη περίπτωση, γιατί αν θα πάμε σε άλλες πιο υποβαθμισμένες περιοχές προς το κέντρο, εκεί που το έχουν κάνει γκέτο για να μπορούν τα real estate και τα funds που ακούσαμε πριν να τα πάρουν όλα, ναι, να τα πάρουν όλα φτηνά, βλέπεις λοιπόν διαμερίσματα με 5 και 10 και 15.000 ευρώ, διαμερίσματα που στην αντικειμενική τους αξία βέβαια στέκονται αρκετά υψηλά. Αφυπνιστείτε, Ελληνίδες και Έλληνες, μην αφήνετε να σας παρασύρουν. Τα έλεγα από την άλλη εκπομπή που κάναμε, Όλους μας ενώνει Ελλάς, εκεί γύρω στον Απρίλη, Μάρτι, ναι, τα λέγαμε όσο πλησιάζαν οι εκλογές, οι ευρωεκλογές τότε. Δώστε μήνυμα, μην κάθεσαι στον κανάπε, διότι παρατηρείτε το φαινόμενο. Είναι γεγονός, ακόμα και στις τοπικές κοινωνίες. Έχει λοιπόν η τοπική κοινωνία 70.000 ας πούμε εγγεγραμμένους πολίτες. Ας πούμε ότι υπάρχει ένα στατιστικό σημείο εκεί, κάποιοι μπορεί να έχουν απεβιώσει, ξέρω εγώ κτλ. Ναι, εντάξει. Αλλά σκεφτείτε ότι από τους 70.000 με τα βίας να πάνε 40. Οι 30.000 οι υπόλοιποι, δηλαδή εγώ να σας πω από τους 30, 25.000.
οι οποίοι θα μπορούσαν να βγάλουν ένα άλλο αποτέλεσμα, όμως δεν πάνε. Διότι θεωρούν ότι κάτι κάνουν εκείνη τη στιγμή. Λυπάμαι που σας το λέω, αλλά δεν κάνετε απολύτως τίποτα. Το μόνο που κάνετε είναι κακό τόσο στον εαυτό σας όσο και στην πατρίδα σας. Αρχίζω και τα λέω αυτά, σιγά σιγά τα λέμε και πιο πολύ, διότι έτσι πως τα βλέπουμε τα πράγματα, δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Ατύχημα μπορεί να γίνει. Ατύχημα και να πάμε σε εκλογές. Διότι από την άλλη μεριά αυτοί δεν αφήνουν εύκολα την καρέκλα, και από ό,τι άκουσα και χθες τον κύριο Γιώργο Καρατζαφέρη στην εκπομπή εκεί στο Contra Channel, που είχε μια πολύ ωραία, πάρα πολύ και ενδιαφέρουσα συνέντευξη, έδωσε χθες ο Γιώργος ο Καρατζαφέρης, είπε λοιπόν ότι από ό,τι φαίνεται θα βρεθούν οι 180 έτσι ώστε να στηρίξουν την εκλογή νέου Προέδρου Δημοκρατίας. Αιτιολόγησε ότι είναι άλλοι 15 μήνες στην καρέκλα. Πόσο δίκιο έχει? Ο Γιώργος ο Καρατζαφέρης, ο οποίος από ό,τι ξέρουμε και έχουμε δει έχει ξεκινήσει μια καινούργια εκπομπή που με έναν τίτλο πραγματικά διαχρονικό, χέρι-χέρι, ο τίτλος της εκπομπής, η οποία μεταδίδεται μετά τις 3.30 αν δεν κάνω λάθος, με 4.30 κάτι τέτοιο, και είναι πάρα πολύ δυνατή και με ουσία εκπομπή. Λέει τα πράγματα με το όνομά τους, καλό είναι να τη δείτε όσοι μπορείτε. Turn me on, make me feel alright. Turn me on, from dusk till dawn. Turn me on, you lighten up my life. Turn me on, baby, turn me on. Turn me on, make me feel alright. Turn me on, from dusk till dawn. Turn me on, you lighten up my life. Turn me on, baby, turn me on. And the next level. I wanna dance till the morning light. Like a star you guide me. Ένα μικρό μουσικό διαλυματάκι και επανερχόμαστε. Μείνετε εδώ στο διαδικτυακό ραδιόφωνο του Εποχές Channel. Η εκπομπή Αφυπνιστείτε με το Φώτη Πεχλιβανίδη. Turn me on, make me feel alright. Turn me
And now it's really time to play. One, two, the place to be. It's really time to play. What a wicked combination. Hey, It's really time to play. yes. It's really time to play. Everybody hit the floor. Let's get it on. You gotta move your body. Don't stop. Come on now. Hit the floor. Let's get it on. You gotta move your body. Don't stop. Come on. Tell me what you want me to do. I come to hit the floor. Believe that. Till I'm on it. How about me and you? Get together. Wanna see you move that body. No time to waste. Tell me, baby, go. Can you move your waist? Rock around. That I'm on a big body. Want to make you move your body. Rock like that. Everybody, time to party. Come on, hit the floor. No time If for you this. wanna feel the music, you can say it along. Now it's time to move the body. Everybody, grab somebody. Everybody hit the floor. Let's get it on. You gotta move your body. Don't stop. Come on now. Hit the floor. Let's get it on. You gotta move your body. Don't stop. Come on. No. This is the music to do it. Just set your mind free. I wanna see how many people hit the floor with me. Fellas, come and party. Ladies, move your body. Everybody stand up. Let me see your hands up. Everybody, time to party. Come on, hit the floor. If you wanna feel the music, you can say it along. Get up. Now it's time to move the I wanna body. see you move. Everybody, grab somebody. Everybody hit the floor. Let's get it on. 35 λεπτά λοιπόν μετά τις 2, σύμφωνα με το ρολογάκι μας εδώ, διάβαζα ότι τελικά πέρασε ο νόμος. Ναι, δεν μπορείς να μιλήσεις άσχημα ή να μην δεχτείς το ολοκαύτωμα. Ευτυχώς περάσανε και τη γενοκτονία των ποντίων. Από την άλλη μεριά έχουμε αυτό το θέμα που λέγαμε και χθες, ότι όταν σεξουαλικού περιεχομένου, Your time for playing on. Start the party. ότι δεν μπορεί να βρήσεις τον άλλον, ας πούμε, τη λέξη αυτή, ναι, τη λέξη, δηλαδή δεν μπορεί να πεις τον άλλον να πούστη, έτσι, δεν μπορείς να τον πεις πούστη, διότι αν τον πεις πούστη, κινδυνεύεις με κυρώσεις. Ρωτώ τώρα εγώ, έτσι, λες τον άλλον, ας πούμε, έτσι, ναι, τον έβρισες, υποτίθεται ότι τον βρίζεις, έτσι, τον βρίζεις, διότι αυτός είναι πούστης και επειδή εσύ τον είπες πούστη, σημαίνει ότι τον έβρισες. Δηλαδή αυτός είναι γκέι, να το πούμε τώρα, ομοφιλόφιλος. Ωραία, ναι. Ερώτηση. Ποιος θα αποδείξει ή πώς θα αποδεικνύεται ότι αυτός είναι ομοφιλόφιλος, άρα και γι' αυτό δίκαια πάνε σε έναν να σε κλείσουν φυλακή? Το σκεφτόμασταν εδώ προηγουμένως, όταν το είδαμε αυτό, και λέμε, μα τι λένε τώρα? Σκεφτείτε, σας κάνω μια αναπαράσταση. Κύριε Πρόεδρε, με είπε πούστη. Μάλιστα, κατάλαβα. Εσείς είσαστε πούστης? Θα ρωτήσω, δηλαδή καταλαβαίνετε? Έχουμε ξεφύγει τελείως. Ειλικρινά έχουμε ξεφύγει τελείως. Από ό,τι το διαβάζω εδώ τώρα, γιατί έψαχνα να το βρω αυτή τη στιγμή, εξάλλου λέει θα τιμωρούνται με φυλάκιση και πρόστιμο και όλοι όσοι υποκινούν, διεγείρουν ή προτρέπουν σε πράξεις ή ενέργειες που μπορούν να προκαλέσουν διακρίσεις, μίσος ή βία κατά προσώπου ή ομάδων προσώπων με βάση τον σεξουαλικό προσανατολισμό. Το διαβάζω έτσι όπως το έχουν και στο διαδίκτυο περάσει.
Εδώ ήταν και η ένσταση που λέγαμε τι εννοούν σεξουαλικό προσανατολισμό. Μιλάνε για τους ομοφυλόφιλους, μιλάνε για τους κτηνοβάτες, μιλάνε για τους παιδεραστές. Για ποιους μιλάνε? Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Δηλαδή θα δεις τώρα τι κάνεις εκεί ρε στο σκυλί. Τι λες τώρα, με έβρισες? Α, μέσα. Ή δεν θα πέσει στην αντίληψή σας, λέω εγώ τώρα ας πούμε, θα πέσει στην αντίληψή μας ένας εκεί παιδεραστής και δεν θα τον βουτήξεις να τον κάνεις τόπι στο ξύλο. Θα σκεφτείς το αντιρατσιστικό νομοσχέδιο? Γιατί εγώ αποκλείεται να το σκεφτώ. Κάπου πρέπει να τα λέμε με το όνομά τους, Κάπου πρέπει να τα λέμε με το όνομά τους. Δεν μπορούν αυτοί να μας περνάνε. Επανέρχομαι γιατί το συζητάγαμε. Λέει δεν μπορείς να πεις τη λέξη πούστης από σήμερα. Όχι, λέει δεν μπορεί να την πεις αυτή τη λέξη γιατί προσδιορίζει μίσος. Τι μίσος ρε παιδιά? Δηλαδή πώς θα τον λέω, γκέι? Μου θυμίζει το ανέκδοτο που πάει ο γιος στον μπαμπά και του λέει μπαμπά είμαι γκέι. Τον κοιτάει ο πατέρας του, του λέει παιδί μου μάλιστα έχεις από κάτω, του λέει Ferrari μπακαρισμένη κτλ. Του λέει όχι ρε πατέρα, του λέει τι είναι αυτά που λες? Ρε παιδί μου, του λέει καταλαβαίνω, μα πατέρα του λέει είμαι γκέι, δεν γίνεται, του λέει να το καταλάβεις. Του λέει εντάξει, καταλαβαίνω ρε παιδί μου, αλλά δεν μου λες έχεις εκεί στη Μύκονο τίποτα, ξέρω εγώ, τι κανένα οικοπεδάκι, κάτι ξέρω εγώ κτλ. Όχι ρε πατέρα, τι είναι αυτά που λες? Ρε μπας και έχεις τίποτα, κανένα καράβι, τίποτα, κανένα κοτεράκι, κάτι, του λέει και αυτά. Μα τι λες ρε πατέρα, τι είναι αυτά που λες? Του λέει να πούμε τώρα. Εγώ απλά γκέι είμαι. Όχι παιδί μου, δεν είσαι γκέι. Βρωμό. Καταλάβατε. Επιμέλεια παρουσίαση Φώτης Πεκλιβανίδης. Έτσι, για να έχετε και το όνομα, μην... Όλα αυτά βέβαια που ακούμε το τελευταίο διάστημα και γίνονται αυτόν τον καιρό στην πατρίδα μας αποσκοπούν στο να διαλύσουν τόσο την οικογένεια όσο και την νεολαία μας. Και εδώ έρχεται η σκέψη και λες μα πριν πολύ καιρό ένας άνθρωπος ο οποίος κατάφερε το ακατόρθωτο, θα μπορούσαμε να πούμε εκείνο το διάστημα, κατάφερε λοιπόν να φέρει την νεολαία στην εκκλησία με το να τους πει σας πάω όπως είστε, με το να τους λέει ότι δεν έχει σημασία αν θα φοράς κουλαρίκι, φούστα, παντελόνι κτλ, έλα στην εκκλησία. Πραγματικά μας λείπει αυτός ο άνθρωπος. Ο λόγος για τον μακαριστό Αρχιεπίσκοπο Χριστόδουλο.
είχαμε ανεβάσει και χθες αυτό το θέμα, το έβλεπα τώρα εδώ στα αρχεία. Ελλείψεις και προβλήματα αντιμετωπίζει η ομάδα Δίας. Το άκουγα και στα πρωινά σήμερα, στις πρωινές εκπομπές, ιδιοσιογραφικές εκπομπές, που το είχαν αναφέρει το θέμα αυτό. Σε δίνει λοιπόν επιχειρησιακής υποβάθμισης έχει περιέλθει η πιο μάχημη υπηρεσία της ελληνικής αστυνομίας, η ομάδα Δίας, που μέχρι πριν από 2 χρόνια αποτελούσε τη δύναμη πυρός του σώματος στο μέτωπο της αντιμετώπισης του εγκλήματος. Τεράστια προβλήματα τόσο σε μηχανολογικό εξοπλισμό, η συντήρηση των μηχανών κτλ, όσο και ότι τα παιδιά αυτά από τα ρούχα τους, από τις μπότες τους, από τα λεξίσφαιρα γυλαίκα τους κλπ, τα οποία πραγματικά αντιμετωπίζουν ένα τεράστιο πρόβλημα. Και όταν τους βλέπουμε πάνω κάτω, πραγματικά μας συγκινεί αυτό και μας δίνει και αυτή την αίσθηση της ασφάλειας. Μην κοροϊδευόμαστε. Μου έκανε εντύπωση, θα σας πω κάτι το οποίο είναι έτσι εμπειρικό δικό μου. Τις προάλλες έτυχε να είμαι μπροστά σε ένα τροχαίο, να το πω έτσι, ατύχημα που έγινε. Ευτυχώς δεν υπήρξε κάποιο σοβαρός τραυματισμός, αλλά το τροχαίο υφίστατο με ένα παιδί που έπεσε με το μηχανάκι. Κατεβήκαμε όλοι εκεί, τρέξαμε να προλάβουμε, μην περάσει κανένα αυτοκίνητο και τον πατήσει όπως έπεσε, και αυτομάτως κατευθείαν σήκωσα το τηλέφωνο, πήρα τηλέφωνο στην άμεσο δράση για τα περαιτέρω κτλ. Σας το λέω αυτό για ποιο λόγο? Ότι εκείνη τη στιγμή λοιπόν κοιτάγαμε δεξιά-αριστερά, μπας και περάσουν οι μηχανές Δίας, που ξέρετε πάνω κάτω να σταματήσουμε και να πούμε παιδιά εδώ ναι. Μας έκανε εντύπωση λοιπόν και εμένα και τον υπόλοιπο αλευρισκομένων, που εκείνη τη στιγμή δεν μπέρναγε τίποτα. Ούτε πάνω ούτε κάτω, τίποτα ρε παιδί. Σε κεντρικό σημείο σας λέω τώρα. Και λίγες μέρες μετά βλέπουμε αυτά τα δημοσιεύματα τα οποία μιλάνε για αυτό το πρόβλημα που αντιμετωπίζει η Δίας. Και εκείνη τη στιγμή ο συνισμός των σκέψεων έρχεται εκεί και λες κοίτα να δεις τι γίνεται τώρα. Πρέπει λοιπόν άμεσα η πολιτεία να μεριμνήσει του θέματος. Διότι αυτά τα παιδιά, τα οποία με βροχή, με ζέστη, με κρύο, με αυτό, πάνω κάτω εκεί με τις μηχανές και τα λοιπά, πραγματικά σου δίνει την αίσθηση της ασφάλειας πάνω απ' όλα.
κάπου εδώ έχουμε φτάσει στο τέλος για τη σημερινή μας εκπομπή. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 2 η ώρα. Πάντα μέσα από την ιντερνετική συχνότητα του Εποχές Channel. Η εκπομπή Αφυπνιστείτε. Επιμέλεια παρουσίαση Φώτης Πεχλιβανίδης. Είναι οι πρώτες μας εκπομπές. Θα ετοιμάσουμε πάρα πολλά στη συνέχεια, καθώς και θα έχουμε και άλλες εκπομπές με άλλα παιδιά. Θα τα πούμε όμως αυτά στο μέλλον. Ήδη είμαστε σε συζητήσεις να δούμε ποιες εκπομπές θα βγουν, πώς θα βγουν και τι θα είναι. Μέσα λοιπόν από αυτή την ιντερνετική συχνότητα του Εποχές Channel, να είστε όλοι και όλες καλά. Ραντεβού πάλι αύριο την ίδια πάντα ώρα. Ως τότε να είστε όλοι καλά. Καλό απόγευμα.